Υπάρχει πρόβλημα, προσπαθώ να μην χάσω την εθνική μου ταυτότητα μέσα σε αυτό το πλήθος που του επιβάλλανε το υδροχοϊκό ήθος. Όρις της νέας εποχής που δουλεύανε στο ημίφος. Κι αυτό στην εποχή μας ο συνήθως είναι από το πολιτικό όν του Αριστοτέλη. Η νέα παγκόσμια τάξη θέλει έναν άνθρωπο κουρέλι. Απλό αριθμό μέσα στις στατιστικές. Μια κοινωνία από ομογενοποιημένους καταναλωτές. Μας θέλει πιόνια στη σκακέρα των παγκόσμιων εξουσιαστών, των καρτέλ πετρελαίου και των πολυεθνικών εταιριών. Και δυστυχώς πάει κάπως έτσι λοιπόν. Όλοι ζούμε δίχως την παραμικρή υποψία. Ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Κι όλοι ζούμε δίχως την παραμικρή υποψία. Ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Δεν θέλουν μια ειρηνική παγκόσμια κοινότητα που να αφήνει περιθώρια στην πολλαπλότητα. Κατά αυτούς παγκοσμιοποίηση σημαίνει ισοπεδωτική μονομορφοποίηση. Γι' αυτό έχουνε στο στόχαστρο το όμεμο, το ομόγλωσσο, το ομόθρησκο και το ομοτροπό μας. Έχουν φτιάξει μια θηλιά για το λαιμό μας. Παραχαράσουνε το παρελθόν μας προς όφελος του δικού τους μέλλοντος. Ετοιμάζουνε το έδαφος για την έλευση ενός κυβερνομεσαίωνος. Σκοταδισμούς για μένα και για σένα. Σκοταδισμούς 2001. Βάλουνε πανταχώθενες και μένα ενάντια στο απογμάτιστο ελληνικό πνεύμα. Ναι, μη σου προκαλεί καθόλου έκπληξη η επιχείρηση εθνοκτονίας σε εξέλιξη χωρίς αντίληψη.